Χασαπογιάννης Μαρίνος, Αναγνωστόπουλος Όλων, Παπαγεωργίου Εμμανουήλ, Καλίτσης Σοκράτης, Εμμανουήλ Μιχαήλ, Δαλιάνης Κωνσταντίνος, Θεοδόρου Αθανάσιος, Καψάλης Βασίλειος, Τσακίρης Γεώργιος, Σκαρπέλος Κωνσταντίνος, Μερμίγκης Δημήτριος, Δικαίος Ηλίας, Κανατάς Ιωάννης. Τήρηση ενός λεπτού σιγής στη μνήμη των πεσόντων. Δεν αφορά μια επέτειο και ένα ιστορικό γεγονός. Χρέος μας καθημερινό είναι να στοχαστούμε τις δικές μας αξίες και ιδανικά. Να στοχαστούμε τα μεγάλα ναι και τα μεγάλα όχι του καιρού μας. Τα πρέπει και τα θέλω μας. Να στοχαστούμε αν αφήσουμε την ατομική και συλλογική μας συνείδηση να σύρεται παθητικά πίσω από δεδομένα που δημιουργούν άλλοι. Αν θα γράψουμε εμείς την ιστορία μας ή θα τη γράψουν άλλοι για εμάς. Χρέος μας είναι να στοχαστούμε αν μπορούμε να αφήσουμε για λίγο το μοναχικό σκοτεινό μας δωμάτιο και να νιώσουμε τον κόσμο μια αγκαλιά. Αν μπορούμε να μυρίσουμε το χώμα που μας γέννησε. Αν νιώθουμε ευτυχία όταν καθρεφτιζόμαστε στα ριάκια της πατρίδας μας. Αν το μέτρο της ευτυχίας μας είναι η βολή μας. Χρέος μας είναι να στοχαστούμε τη ζωή μας. Σαν ήμουν μικρός, καθρεφτιζόμουν στα ριάκια της πατρίδας μου. Δεν ήμουν πλασμένος για τον πόλεμο. Τιμή στους ανθρώπους εκείνους που επέλεξαν τον δρόμο της αρετής. Και άστρεψες με το πνεύμα σου και σήκωσες τη δάδα και φώτισες και ξύπνησες την κοιμισμένη γη. Αδιάκοπα και αστήρευτα το φως μέσα στους αιώνες. Εσκόρπισες πατρίδα μου γλυκιά, μα απλοχεριά. Και ολύμπους ύψωσες, τρανούς, βωμούς και παρθενώνες και δίδαξες τον άνθρωπο να ζει τη λευτεριά. Όμως πολλοί ξεκίνησαν για να σε κατακτήσουν και αν ήταν δυνατοί, σε μια στιγμή ιεροί. Όχι, τους βροντοφώναξες και αν θέλουν, ας τολμήσουν και τους παθιούς σου άστρεψαν οι κόποι στρομεροί. Και τόλμησαν και είπαν να βρουν μισάνοιχτες σπήλες και ο θαύμα της Ελλάδας μας ορμούνε τα παιδιά. Οι μαραθώνες, πλατές, νησιά και θερμοπύλες, μαμάραντα ολοδάφνινα, σε στόλισαν κλαδιά. Η Πίνδος, τα Αργυρόκαστρο, η Κοριτσά, η Χιμάρα, ο Καλαμάς, το Πόγραδετς, τα Αλβανικά βουνά, η Τρεμπεσίνα, που γίναν των Ιταλών τρομάρα, μιλούν για τη δόξα σου, πατρίδα μου γλυκιά. Το Ρούπελ ανταριάστηκε, μέσα άγριο ξεροβόρι, κι άλλοι αν στα σύνορα να μπουν, ζητήσαν τα ιερά. Το όχι ορθώθηκε ξανά ψηλά στο περιθώρι και νέα σύμβολα τιμής γινήκαν τα οχυρά. Κρήτη, Αλαμέιν, Ρίμινη, βαλμένα στην Αράδα και όλα μαζί, κάθε γωνιά και κάθε άκρη γης, το μέτωπό σου στόλισαν, γλυκιά πατρίδα Ελλάδα. Και αθάνατε όπως έγινες, αιώνια θα να ζεις. Τρεμπεσίνα, Κοριτσά και Τεπελένη, Αργυρόκαστρο, το Μόρι και η Βάν. Το είπαν όλα, πως το δίκιο δεν πεθαίνει, πως την Πίνδο οι εχθροί δεν την περνάνε. Η Ελλάδα μορφωμένο το κεφάλι, με τραγούδια όπως πάντα γιοτερά. Για μια νίκη εξεκίνησε και πάλι, μα απλωμένα των γιγάντοντα φτερά. Και στο μίσος και στη βία καταλήτρα, το σημάδι της αιώνιας αυγής. Της αγάπης, της αλήθειας οδηγήτρα και το σύμβολο της λεύτερης της γης. Ματωμένα στις ραχούλες μονοπάτια, κάθε βράχος, κάθε χώμα που πατάς και καλύβες των ανθρώπων και παλάτια είχαν γράψει ένα ταν ή επιτάς. Κι είπε όχι ο λαός στην καταιγίδα κι είχε μάθει να γκρεμίζει τη σκλαβιά. Αλυσόδετη δεν του μοιάζε πατρίδα, η ζωή του ήταν μόνο λευτεριά. Κι είπε όχι και αντιλάλησε ως πέρα. Ένας ύμνος, μια μεγάλη προσευχή. Κι είπε όχι και το όχι στον αγέρα, η αθάνατη έγινε και ψυχή. Πλημμένος με το καθάριο πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο, χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθος, αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε.
Ύστερα, ακούγονται τα άρβυλα στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βημάτων που μακραίνει και σβήνει στο μάκρος του δρόμου ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν. Σφυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί και ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε. Πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η λευτεριά θα νικήσει τον πόλεμο. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Καλά τους πεθαμένους. Δεν πρόφτασα να δω πως λείπουν από τη συντροφιά μου. Πως έχασαν τον αέρα που εγώ αναπνέω. Και πως η μουσική των λουλουδιών, ο βόμβος των ονομάτων που έχουν τα πράγματα, δεν έρχεται στα αυτιά τους. Ακόμα δεν χλιμύντρισαν τα άλογα που θα με φέρουν πλάι τους. Να τους μιλήσω, να κλάψω μαζί τους. Κι ύστερα να τους σηκώσω όρθιους. Όλοι να σηκωθούμε σαν ένας άνθρωπος. Σαν τίποτα να μην είχε γίνει. Σαν η μάχη να μην είχε περάσει πάνω από τα κεφάλια μας. Και κανόν σφυρσεύει πίσω και η καρδιά 3.000 ένδοξα χρόνια τη χρυσή σου αγιά της λευτεριά. Με το στραφτερό σου απλή σου δίκιο χτύπησε τη βία θαρετή. Κάλιο μάχη θάνατο αντίκιο παρά μας δίχως έρθει. Μα γλυκέ μου Ελλάδα δεν πεθαίνεις όπως δεν πέθανες ποτέ. Ζήσε αιώνια κι όλους ανασταίνεις όταν ξαναλέσουμε ολόνα.